Γεια σας παιδιά, Χριστίνα εδώ. Σήμερα είμαι λίγο στενοχωρημένος επειδή δύο παιδιά από το κανάλι μας έφυγαν, ο Ντίνος και ο Μίτσος, και έμεινα εγώ με τον Εσφαίρη επειδή δεν είμαστε τόσο καλά, αλλά αυτά τα παιδιά είναι εδώ τώρα. Γιόλο, πλάκα κάναμε. Δεν βγήκαμε από το κανάλι. Εγώ μπορεί να έρθει Και σήμερα, παιδιά, για πες Χριστίνα. Λοιπόν, σήμερα παιδιά θα κάνουμε είδη μαθητών, part 1, και πάμε στο βίντεο. Το φυτό. Γεια σας. Γεια σας παιδιά, ποιος θα πει σήμερα μάθημα? Κυρία να πω. Λέγε παιδιά. Σήμερα είχαμε για τη γεωγραφία. Μην κοιτάς. Δεν κοιτάς, πως φύσικα. Την Ασία, που η Ασία είναι μια από τις μεγάλες. Περίμενε λίγο. Αριστοτέλη παιδί μου. Αριστοτέλη σήμερα ρε φορά τη μέρα. Σήμερα. Κάτσε εκεί παιδί μου. Δεν πες γεωγραφία τώρα. Για να σε δω. Η Ασία, στην Ασία υπάρχει Αυστραλία. Ο κινητάκιας. Παιδιά, κανένας εδώ πέρα. Πού παιδί μου, τι κάνεις εκεί με το κινητό? Τι κάνεις το κινητό τώρα? Κυρία, περιμένετε λιγάκι. Δεν περιμένω καθόλου. Θα πει σήμερα μάθημα, παιδιά. Θα πει σήμερα μάθημα, παιδιά μου. Κανένας. Κωνσταντίνη, παιδί μου. Κινητό. Τι θέλετε κυρία? Κινητό. Έχω εγώ κινητό. Να το βλέπω. Από εκεί τον είχα. Πάει το κινητό. Ωραία, μάνα, τι παίρνεις τηλέφωνο τώρα. Πάει το Κυρία, κινητό. εγώ δεν έχω κινητό. Πάει το κινητό. Άρα κάτσε. Όχι, όχι. Όχι, παιδί. Ο μάγκας. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Τι κάνεις, παιδιά μου, τώρα διαβάζει. Εκεί τι να κάνω κύριε σχολείο. Τι κάνεις? Γεια σας κύριε. Παιδί μου. Ο κλαψιάρης. Καλημέρα, παιδί μου. Καλημέρα κυρία, τι κάνετε? Μια χαρά, εσύ. Κυρία, πού είναι πάλι αυτός ο Γιάννης? Όλο αργή. Το φάει το σώμα, παιδί μου, σήμερα, εντάξει. Όχι, όντως κυρία. Τι έπαθε, Γιάννη μου? Άργησε κύριε. Καλά, παιδί μου, σιγά. Το ξεφτυλίζει. Κάτσε κάτω, ρε. Εντάξει, μην κλαις, εντάξει. Δώσε τι στη γλώσσα την άσκηση 3. Εγώ κυρία, εγώ. Εσύ, μπράβο, θα πάρεις 10. Αυτό το παιδί εδώ, ο Γιάννης τι θα πάρει? Τι θα πάρει έπαιρνε, τρία πιάσεις. Τι ολόκληρες, παιδί μου? Τι με κάνεις έτσι. Εντάξει, ναι. Θέλετε πάμε στο δελτίο, παιδί μου, να μας εξηγήσεις? Γιατί κλαις τόσο, παιδί μου? Αφορά το τόμα μου. Το ψώνιο. Ωχ, μια δύσκολη μέρα ξανά σχολείο. Πω, πες μου τις δύσκολες. Άντε να περιμένω λιγάκι. Κυρία, έρχεται το ψάρια. Τι άρχισε, παιδί μου, Κώστα? Τι να κάνω κυρία, εγώ θέλω το μαλλί μου, τι θέλετε να κάνω. Τι κάνεις, μωρέ φρονάρα? Τι έχω ένα φαλάργο. Το χαζό. Λέω σου, παιδί μου, μόλις σου τρέλει. Καλημέρα. Γεια. Γεια σου, παιδί μου, Χρήστο. Πού άφησες με γεωγραφία, πες απ' έξω. Κυρία, θα πούμε μετά. Κυρία, θα σ' αρέσει το γυαλί. Το γυαλό μου. Παιδί μου, με νοιάζουν τα γυαλιά. Ποτέ δεν έχω φορέσει. Δεν μου αρέσουν τα γυαλιά, κανένας δεν τα φορά, μόνο εγώ. Χαμένε. Θα πούμε μάθημα σου, παιδί μου. Ναι, κυρία. Σε τι κάνεις, παιδί μου? Παίζεις όργανο. Κλαρίνο ή τρομπέτα? Τρομπέτα, μπράβο. Τι θα πούμε τώρα? Θα πει γεωγραφία Αριστοτέλης.
Ο Χρήστος θα πήγε το βίντεο. Για να μην πες που θες. Ο Βρωμιάρης. Σήμερα θα κλάσω σε μωρό. Σήμερα στην τάξη θα κλάσω εγώ στο μπουρό. Κομμάτι. Γεια σας παιδιά μου. Σήμερα δεν σε приманивала. Απέναντι σε καζάνι. Κυρία, από εγώ. Θες κανένα σήμερα στην τάξη. Θα κλάσω όσο τραβάει η ψυχή μου. Κομμάτι. Εγώ μαλάκα, δεν το καταλαβαίνω. Πω Βρωμιά. Ποιος έκλασε παιδί μου. Εγώ και εγώ δεν ξέρω. Γιατί παιδί μου έπαιζες πάλι. Το είπα χθες, δεν κλάνει. Όχι εγώ. Ποιος? Όχι εγώ. Τελικά μου σε πει ιστορία. Εγώ. Θα πει αυτό γιατί δεν σηκώνεται. Όχι, κυρία. Yes, σήμερα είπε η κυρία. Θα κλάσω όσο μπορώ. Πάτε ένα δείγμα. Ναι ρε κυρία, τα σηκώνω. Γεια σας παιδιά μου. Κυρία εδώ. Δεν πήγα κομμάτι κάτι. Προσέξτε πάλι. Αναγνώστε παιδί μου. Αναγνώστου. Ναι κυρία. Έκλεισες πάλι. Όχι κυρία. Είναι αλήθεια. Μόνο χθες έγινε αυτό το περιστατικό. Παιδί μου, γιατί μου κλάνεις. Ξανά. Κυρία να φασόλια. Έφασε όλα μου μέσα, δεν πειράζει. Άντε, τώρα να είμαστε καλά. Γεωγραφία, ποιος θα πει. Εσύ δεν λες γεωγραφία. Αυτός εγώ έχω πει γεωγραφία. Όχι κυρία, εγώ. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe εδώ για όλη την παράσταση και ένα share. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά.